Τι εννοείται? Του ελληνικού δημοσίου. Βεβαίως. Όση εγγύηση μας έδωσε εμάς δηλαδή. Αυτή την εγγύηση πέσει του. Το κράτος συνεχίζει να κάνει τη σφάλμα. Συνεχίζεται. Μα είναι δυνατόν να σας πω εγώ ποτέ ότι ένας Έλληνας θα πάει τα χρήματά του στο εξωτερικό? Εγώ λέω ότι θα πρέπει να εμπιστευτεί το κράτος, το οποίο προσπαθεί να φτιάξει μια νέα διαδρομή και να είναι συνεπές προς τους πολίτες. Πάντως, εμείς άμα δεν πάρουμε τα χρήματά μας πίσω, είναι σαν να λέτε στους υπόλοιπους, βγάλτε τα, φύγετε γρήγορα. Να σας πω. Όχι, μια στιγμή. Θα πείτε μισό λεπτό να τελειώσει ο Καρτάλης, γιατί. Όχι. Σας λέω ξανά ότι είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Πρώτον είναι να καταλάβουμε πόσο σημαντικό είναι αυτό που έγινε για τη χώρα που δεν πτώχευσε. Γιατί θα είχατε, σαν και εσάς, θα είχαμε 5 εκατομμύρια Έλληνες. Εμείς μη παραπλανείτε τον κόσμο. Αυτός που τα έχασε. Εσείς παραπλανείτε τον κόσμο, γιατί το PSI δεν εξαρτώνταν από εμάς. Εμάς, κύριε πολίτη, λένε ψέματα. Γιατί εμάς είναι 2 δισεκατομμύρια, δεν είναι ούτε ο 1% του χρέους. Εμάς έγιναν αυτά τα τσάξ μαξ, πώς τα λένε. Εμάς έκαναμε τις ρήτρες. Δεν εξαρτώνταν από τίποτα από εμάς. Απλώς δεν μας προστατεύσανε. Εχθές η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα θα πήρε στη δευτερογενή με 0,60, δηλαδή τσοχαδόρος, και τους δώσαν τους στόκους. Λένε ψέματα. Σας είπα εγώ κάποιο ψέμα. Σας είπα ότι έχετε δίκιο και προσπαθούμε αρκετοί μες στο κοινοβούλιο να βρεθεί μια λύση. Προσπαθείτε να επηρεάσετε τον κόσμο να πείτε ότι από εμάς εξαρτώνταν το PSI. Δεν εξαρτώνταν από εμάς το PSI. Δεν έχετε δίκιο όμως αυτό. Από εμάς εξαρτώντανε. Το 95% που συμφωνήσαν οι τράπεζες. Δεν έχετε δίκιο σε αυτό. Έχετε δίκιο σε αυτό που διεκδικείτε για το δίκιο σας, αλλά δεν έχετε δίκιο για αυτό που λέτε για το άλλο. Αλλά δεν έχει σημασία. Είσαστε ένας άνθρωπος που έχει χάσει τα λεφτά του και πρέπει το κράτος να βρει τρόπο να σας βοηθήσει. Να ξέρετε, κύριε Καρτάλη. Κύριε Καρτάλη, να ξέρετε πάντως, εχθές επειδή συζητάω με πολύ κόσμο. Είδατε, δεν είδα ούτε με κρυμμένο πρόσωπο ούτε τίποτε. Πολλοί είναι στα άκρα. Μεταξύ μπορεί και αυτό και εγώ. Γιατί εγώ, συγγνώμη, εγώ 48 χρονών τώρα, τι να κάνω? Δηλαδή να έρθω έξω στο σπίτι σας και να ζητιανεύω για να χαίρεστε όλοι σας? Σήμερα άνθρωποι σαν και εσάς ήρθανε και κάναμε μια συνάντηση στη Βουλή. Μας το θέσαν το θέμα. Σας το ξαναλέω ότι υπάρχει μια πρόθεση, δεν υπόσχομαι τίποτα. Μην πάτε σε αυτή τη λογική ότι σας υπόσχομαι κάτι σήμερα. Καθίστε να σας πω. Προσπαθούμε, πιέζουμε να βρεθεί μια λύση. Ελπίζω από την επόμενη εβδομάδα που θα έχει τελειώσει και η υποχρεωτική διαδικασία του κουρέματος να υπάρχει μια καλύτερη εικόνα τουλάχιστον σε κάποιους ομολογιούχους. Αυτό που λέει ο κύριος Παπαθανασίου, κύριε Καρτάλη, μπορεί να είναι ένα επιχείρημα και μια στόχευση. Όταν το ελληνικό δημόσιο εγγυάται 100.000 από τις καταθέσεις μας, τότε ο εγγυητής δεν μπορεί να μην καλύψει το δικό του, άρα θα δημιουργήσει φόβους ότι και αυτό που εγγυάται 100.000 στις καταθέσεις είναι ευάλωτο. Κύριε πολίτη, συμφωνώ μαζί σας. Οφείλει το ελληνικό δημόσιο να αποκαταστήσει αυτό το οποίο συνέβη. Κύριε Ντόκο, μισό λεπτό. Κύριε Ντόκο, μισό λεπτό. Ξέρετε γιατί? Γιατί εδώ και 2 μήνες, πριν από 2 μήνες, και το γνωρίζουν όλοι όσοι είχαν οι ομολογιούχοι, οι ιδιώτες ομολογιούχοι, πριν από 2 μήνες ως Δημοκρατική Αριστερά βγήκαμε και αναδείξαμε το θέμα. Και είπαμε εδώ υπάρχει πρόβλημα. Εδώ υπάρχει πρόβλημα, μην το ξεχνάτε. Προφανώς το απέτησαν οι δανειστές μας, έτσι, για να είμαστε δίκαιοι με την κυβέρνηση. Προφανώς το απέτησαν. Δεν είναι, κοιτάξτε κάτι. Μέσα στη συζήτηση όλη, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Κυρία Μπακογιάννη, Δημοκρατική Συμμαχία, το θέμα. Δέστε τις ημερομηνίες και να δείτε, δεν υπάρχει θέμα. Στην πολιτική δεν υπάρχει copyright. Προσέξτε, βεβαίως, στην πολιτική δεν υπάρχει copyright. Να λες κάτι και να το ακολουθούν και άλλοι δεν είναι κακό. Αλλήμον, έτσι. Λέω, θέλω να πω όμως το άλλο πράγμα. Ότι ήταν από τότε το πρόβλημα και είχε αναδειχθεί το θέμα. Το πρόβλημα είναι, ναι, θα το δούμε. Άρχισαν να ακούγονται διάφορα πράγματα καθ' όλη τη διάρκεια. Θα σας δώσουμε, θα αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα με τα 100.000, με τις 100.000. Δεν ήταν μόνο δικές μας τοποθετήσεις. Τα έλεγε ο κύριος Βενιζέλος αυτά. Λοιπόν, και φτάνει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα να βγαίνει έξω από τη διαδικασία του PSI για τους δικούς της λόγους, επειδή έχει και το βάρος για να το κάνει αυτό. Και το μικρό πρόβλημα, πραγματικό μικρό πρόβλημα, αλλά τεράστιο για τους 13.000 αυτούς ομολογιούχους, έχει μείνει στον αέρα. Και περιμένουν, ζήσε μάιμου να δεις. Κυρίως είναι πέραν του δράματος του κάθε ενός ανθρώπου χωριστά, είναι η αξιοπιστία του κράτους για την επόμενη μέρα. Αυτό πρέπει να αποκαταστήσουμε. Να στην προβάλλουν. Ποια λύση σκέφτονται. Να πω κάτι για τον κύριο Χατζησοκράτη. Γιατί είναι πολύ ωραίο να λέμε γενικά πράγματα,
Αλλά όταν μας ακούει ο κόσμος, πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, ιδιαίτερα όταν είναι παιδεμένος ο κόσμος. Μας λέτε λοιπόν ότι συμπονάτε τους 13.000 που χάσαν τα λεφτά τους και τους συμπονούμε όλοι. Κανένας δεν είναι περισσότερο συμπονετικός. Όμως δεν ψηφίσατε το μνημόνιο νούμερο 2 και αν δεν είχε ψηφιστεί θα είχαν καταρρεύσει 5 εκατομμύρια καταθέτες. Λοιπόν, αυτή η υποκρισία να λέτε ότι συμπονάτε και ταυτοχρόνως να λέτε ότι με μαγικούς τρόπους θα βρίσκαμε λεφτά για να σώσουμε τους 5 εκατομμύρια καταθέτες που έχουν χρήματα στις ελληνικές τράπεζες, για μένα είναι το μεγαλύτερο δείγμα πολιτικής υποκρισίας που ταλαιπωρεί τον τόπο και αυτό είναι συντηρητικό που λέτε. Δεν είναι πολύ χοντρό να το λέει ένας εκπρόσωπος του ΠΑΣΟΚ σε ένα εκπρόσωπο της Δημοκρατικής Αριστεράς, λέγοντάς του αυτό που είπατε προηγουμένως. Δηλαδή, ό,τι μας δώσανε, ότι μπορέσατε να πάρετε μέσα από μια διαδικασία αυτή, θα το ψηφίζαμε. Όχι, δεν θα το ψηφίζουμε. Δεν το ψηφίσαμε, λοιπόν, θα σας πω αμέσως. Συγχωρείτε, ο άνθρωπος έρχεται εδώ και δείχνει τα χαρτάκια του και λέει ότι είχε 50.000 και θα του δώσουν το Σεπτέμβριο 2.000 και το 48 αν ζει θα του δώσουν τα υπόλοιπα. Όχι όλα τα υπόλοιπα, άλλα 20. Άλλα 20. Λοιπόν, το θέσαμε πρώτη και το λέμε πρώτη και σε σοβαρό θέμα. Σας βλέπει ο κόσμος. Τελειώσει, το καταλάβαμε. Καταλάβαμε ότι κατά τον κύριο Καρτάλη, αν δεν είχε ψηφιστεί το μνημόνιο, θα είχε χρεοκοπήσει η χώρα. Εσείς λέτε ότι είμαστε υποκριτές απέναντι σε αυτόν τον κόσμο και τους υπόλοιπους, γιατί δεν ψηφίσαμε. Δεν κατάλαβα. Το καταλαβαίνω προφανώς. Αλλήμον, για όνομα του Θεού. Πολιτικά το λέτε. Με επιτρέπετε να κλείσουμε αυτό όμως, σας παρακαλώ κύριε Χατζησοκράτη. Λέμε λοιπόν ότι αυτό το μνημόνιο, το συγκεκριμένο και το πιεσάκι και όπως έγινε, δεν το ψηφίσαμε, όχι γιατί βάζει όλα και δίπλα με την Δανειακή Σύμβαση έχει επισορεύσει όλα τα δεινά τα οποία συνεχίζουμε παραπέρα, αλλά και γιατί δεν βγαίνει. Το καταλάβατε, δεν βγαίνει και δεν είναι δική μας πρόταση είναι και άποψη. Είναι, σας ανέφερα προηγουμένως, δεν βγαίνει το πρόβλημα. Με μία ερώτηση πολλών τηλεθεατών και κάναμε και άλλες προτάσεις για να μπορέσει να σας πω κάτι. Την ίδια στιγμή που λέγαμε για το PSI, εμείς λέγαμε δεν είναι η δική μας πρόταση, αλλά βάλτε, αφού έχουμε πρόβλημα με τα ταμεία τα ασφαλιστικά, πάρτε 30 δισεκατομμύρια, ζητήστε επιπλέον τι 130, τι 160, αυτή τη στιγμή γίνεται όλη αυτή η διαδικασία, να έχουμε τη δυνατότητα από τα 30 δισεκατομμύρια, τα 15 να πάνε για τα ασφαλιστικά ταμεία που έχουν και αυτά το τεράστιο πρόβλημα και θα έχουμε μπροστά να κοπούνε συντάξεις γιατί λείπουν ήδη 13 δισεκατομμύρια. Και πάρτε και άλλα 15 δισεκατομμύρια δίδοντάς τα στα επόμενα 5 χρόνια 5, 4, 3, 2, 1 έτσι ώστε να βοηθηθεί η υπόθεση της ανάπτυξης, γιατί η ανάπτυξη δεν μπορεί να υπάρχει με πρωτογενές έλλειμμα αλλά με πρωτογενούς πλεονάσμα που μας έλεγα τόσο καιρό. Αυτή είναι η δική μας πρόταση. Αφήστε με κύριε Χατζησοκράτη λίγο. Λένε οι τηλεθεατές, ο απλός κόσμος, σαν τον κύριο Ντόγκο, εμπιστεύτηκαν το ελληνικό δημόσιο. Από τους Έλληνες βουλευτές, πόσοι εμπιστεύτηκαν το ελληνικό δημόσιο? Σε τι πράγμα, σε ομόλογα? Ναι, σε ομόλογα. Κάποιοι από εσάς. Υπάρχουν, λέει. Εγώ πιστεύω ελληνική τράπεζα. Έχω όσες καταθέσεις, έχω σε ελληνική τράπεζα. Υπάρχουν άραγε, λέει, Έλληνες βουλευτές. Όχι, να μην πούμε ονόματα όμως. Άμα δείτε τα πόθεν έσχες, υπάρχουν Έλληνες βουλευτές, από όσο έχω δει, που έχουν ομόλογα του ελληνικού δημοσίου. Έχουν εμπιστευτεί. Και οι οποίοι τα έχουν χάσει κι αυτό. Να συμφωνήσουμε ότι πρέπει να βρεθεί οπωσδήποτε λύση στο θέμα. Και νομίζω το καταλαβαίνουμε και για τους λόγους που λέει ο κ. Πολίτης, αλλά και για το αυτονόητο. Ο άνθρωπος που έχει χάσει τα μισά του λεφτά, τι τον ενδιαφέρει? Δεν το έκανε για επένδυση, κύριε Παπαθανασίου. Δεν τον ενδιαφέρουν τίποτα. Αυτό είναι να καθαρίσει το και για επένδυση να το είχε κάνει. Δεν το έκανε για επένδυση περισσότερο. Και για επένδυση, αλλά εδώ είναι η οικονομία. Λοιπόν, ας κλείσουμε αυτό τον κύκλο τώρα, να μας πάει Πινελόπη στον επόμενο κύκλο με τον κύριο Παναγόπουλο που έχει πολλά ερωτήματα. Η πρώτον που έκλεισε και ξέρουμε ότι πρώτον τράβαγε. Μην ανοίξετε αυτό το κεφάλαιο. Να συμφωνήσουμε σε αυτό, κύριε Χατζησοκράτη. Πρέπει να βρεθεί λύση. Μετά τις εκλογές πρέπει να βρεθεί λύση για τους ανθρώπους αυτούς. Και με αυτό εδώ να κλείσουμε. Κύριε Παναγόπουλο, ένα από τα ερωτήματα